ευλογείτε τίμιε Πάτερ. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, η Αγία μας Γραφή, η Καινή και η Παλαιά Διαθήκη, το Ιερό Ευαγγέλιο, δεν μας διδάσκουν μόνο με παραδείγματα προς μίμησιν, αλλά και με παραδείγματα προς αποφυγήν. Δεν μας λένε μόνο δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε, αλλά και τι πρέπει να αποφεύγουμε. Τα δύο σημερινά αναγνώσματα, το Ευαγγελικό και το Αποστολικό, συνδέονται μεταξύ τους με τρόπο αντιθετικό. Δηλαδή, το ένα μας λέει ένα παράδειγμα που πρέπει να το αποφεύγουμε, μας διδάσκει λοιπόν με παράδειγμα προς αποφυγήν, και το άλλο με παράδειγμα προς μίμησιν. Είπε ο Κύριος την παραβολή. Παραβολή σημαίνει μικρή, φτιαχτή ιστορία, βγαλμένη μέσα από την καθημερινή ζωή, με απλά λόγια, για να καταλαβαίνει ο κόσμος τις αλήθειες του Ευαγγελίου, να τις καταλαβαίνουν όλοι. Ήταν ένας άνθρωπος οικοδεσπότης, νοικοκύρης, λέγει ο Κύριος, ο οποίος εφύτευσε αμπελώνα, ένα αμπέλι. Και φραγμόν αυτό περιέθηκε, δηλαδή το έκανε και μία μάντρα γύρω-γύρω για να το προφυλάσει. Και άνοιξε και ένα λινό, ένα πατητήρι για να πατάει τα σταφύλια. Και οικοδόμησε και έναν πύργο. Και έδωσε αυτό το νοικοκυρεμένο αμπέλι, το φροντισμένο, σε γεωργούς για να το καλλιεργούν. Και αποχώρησε. Και όταν έφτασε ο καιρός της καρποφορίας, του τρίγου, είναι γνωστά σε εσάς γιατί είσαστε και αμπελουργοί, τότε λέει έστειλε τους δούλους του στους γεωργούς για να πάρει τους καρπούς. Δικό του ήταν το αμπέλι. Τότε όμως οι γεωργοί, βλέποντας τους δούλους του, άλλον μεν τον έδιραν, άλλον τον σκότωσαν, άλλον τον λιθοβόλησαν. Και άλλους δούλους έστειλε ο Κύριος του αμπελιού, περισσότερους από τους πρώτους. Και οι γεωργοί έκαναν και σε αυτούς τα ίδια. Στο τέλος, έστειλε προς αυτούς τον Υιό του, τον ίδιο. Και είπε, δεν γίνεται, θα ντραπούν τον Υιό μου. Οι γεωργοί όμως βλέποντας τον Υιό του, είπαν μεταξύ τους, αυτός είναι ο κληρονόμος, εμπρός, ας τον σκοτώσουμε για να πάρουμε την κληρονομιά. Και αφού τον έπιασαν, τον έβγαλαν έξω το αμπελώνος, έξω από το αμπέλι και τον σκότωσαν. Και λέγει ο Κύριος, όταν θα έρθει, λέει, ο Κύριος αυτού του αμπελώνος, αυτού του αμπελιού, τι να κάνει σε αυτούς τους γεωργούς, τους ρωτάει ο Χριστός μας. Την είπε την παραβολή μπροστά στους Ιουδαίους, στους σκληρούς και φανατικούς, στους ιερείς, στους αρχιερείς, στους γραμματείς, στους νομοδιδασκάλους. Και τους ρωτάει, τι να κάνει ο Κύριος του αμπελιού με αυτούς τους κακούς γεωργούς? Και του λένε αυτοί οι ίδιοι. Τους κακούς, τέτοιοι κακοί που είναι, άσχημο τέλος ας έχουν. Κακούς, κακός απολέσει. Και τον αμπελώνα, το αμπέλι λέει, ας το δώσει σε άλλους γεωργούς, οι οποίοι θα του δίνουν τους καρπούς όταν θα είναι ο καιρός. Τι είναι λοιπόν όλα αυτά τα παράξενα που λέει η σημερινή παραβολή? Ο οικοδεσπότης και Κύριος του αμπελώνα είναι ο Κύριος ο Θεός. Ο φραγμός τον οποίο έκανε για να προφυλάσει τον αμπελώνα, λένε οι Άγιοι και οι Ιεροί ερμηνευτές των Γραφών, είναι ο νόμος τον οποίο έδωσε.
Ο νόμος που έδωσε ο Θεός για να προφυλάσει το αμπέλι. Τι είναι το αμπέλι? Το αμπέλι είναι ο Ιουδαϊκός λαός, ο οποίος ήταν η προετοιμασία του κόσμου για να δεχθεί τον Χριστό. Αυτό ήταν το αμπέλι το πρώτο, η Ιουδαϊκή συναγωγή, η οποία στην συνέχεια έδωσε τη θέση της που? Στην Εκκλησία. Τώρα πλέον το αμπέλι του Θεού είναι η Εκκλησία. Στην Παλαιά όμως Διαθήκη και στην εποχή που ο Χριστός μας είπε αυτή την παραβολή, το αμπέλι του ήταν ο Ιουδαϊκός λαός, ο περιούσιος λαός. Και για να τον προφυλάσει λοιπόν, του έδωσε τον νόμο, τις εντολές. Και ο λινός, το πατητήρι, ποιο ήταν? Ήταν το θυσιαστήριο, όπου είχαν θυσιαστήριο και οι Εβραίοι, όπου δεν πατιότανε τα σταφύλια, αυτός ο λινός είναι πνευματικός, αλλά γινόταν οι θυσίες προς τον Θεό. Και ο πύργος που οικοδόμησε ποιος ήταν? Ήταν ο ναός του Σολομώντα. Όλα λοιπόν αυτά τα στοιχεία που λέγει ο Κύριος μας στην παραβολή είναι μεταφορικά. Όλα κάτι σημαίνουν. Ήταν λοιπόν τα πάντα φροντισμένα και τέλεια. Και έδωσε, λέει, αυτό το αμπέλι, όλη αυτή την ευλογία, στους γεωργούς. Ποιοι ήταν οι γεωργοί? Οι γεωργοί ήταν οι ιερείς, οι αρχιερείς, οι γραμματείς, οι νομοδιδάσκαλοι, όλοι αυτοί που καλλιεργούσαν, θα λέγαμε, αυτό το αμπέλι, που εργάζονταν δηλαδή μέσα στην εβραϊκή συναγωγή. Τους έδωσε λοιπόν όλες αυτές τις ευλογίες για να καλλιεργήσουν και να καρποφορήσουν. Και στη συνέχεια λέει απεδίμησε, αποχώρησε. Τι είναι το αποχώρησε? Είναι η μακροθυμία του Θεού, δηλαδή που δεν ζητάει κατευθείαν λόγο και λογαριασμό και δεν ζητάει κατευθείαν την καρποφορία μας, αλλά τι μας ζητάει? Και τη μετάνοιά μας, αλλά τι μας ζητάει? Τι μας δίνει? Μας δίνει χρόνο. Αυτή η μακροθυμία του Θεού λοιπόν δηλώνεται εδώ με το ρήμα απεδίμησε. Και όταν έφτασε ο καιρός των καρπών, ποιος είναι ο καιρός των καρπών? Είναι ο καιρός που ο Θεός έστειλε στους Εβραίους τους προφήτες Του. Έστειλε τους προφήτες Του, οι οποίοι ήταν, θα λέγαμε, οι ταχυδρόμοι Του, σαν ταχυδρόμοι, για να πούν στον λαό, τον εβραϊκό λαό, τα μηνύματα του Θεού. Είναι χαρακτηριστικός ο τρόπος με τον οποίο άρχιζαν το κήρυγμά τους. Τάδε λέγει Κύριος, αυτά λέει ο Κύριος. Τίποτα δικό τους. Όταν λοιπόν έστειλε ο Κύριος τους προφήτες Του προς τους γεωργούς για να πάρει τους καρπούς, οι γεωργοί, αυτοί λοιπόν οι ιερείς και οι αρχιερείς του λαού Του, του Ιουδαϊκού λαού, αντί να αποδώσουν τους καρπούς, δηλαδή αντί να τους δεχθούν, αντί να τους ακούσουν, αντί να τους υπακούσουν και αντί να φυλάξουν αυτά που τους έλεγαν οι προφήτες, τι τους έκαναν? Άλλο λέει τον έδιραν, άλλον τον σκότωσαν, άλλον τον ερυθοβόλησαν. Δεν υπήρχε προφήτης που να μην έχει κακό τέλος. Και αφού έστειλε και άλλους προφήτες ο Θεός και στους οποίους έκαναν τα ίδια, στο τέλος έστειλε τον ίδιο Του τον Υιό. Όλα αυτά λοιπόν τα λέει ο Κύριος μας. Μερικά από αυτά είχαν γίνει, αυτά που είχαν ήδη γίνει στην Παλαιά Διαθήκη, μερικά από αυτά θα γίνονταν μετά. Δηλαδή είναι και προφητικά. Όταν λέει ότι είδαν τον Υιό και είπαν ας τον σκοτώσουμε και τον έβγαλαν έξω από το αμπέλι και τον σκότωσαν, αυτά ακόμα δεν είχαν γίνει. Αυτά ήταν προφητικά και τα είπε ο Κύριος μας προφητεύοντας το τέλος Του, προφητεύοντας δηλαδή τι θα τον κάνανε. Και πραγματικά όπως ακριβώς τα είπε, έτσι ακριβώς έγιναν. Γιατί λέει το Ιερό Ευαγγέλιο, όταν οι Εβραίοι έπιασαν τον Χριστό μας, τον δίκασαν με αυτή την σκηνοθετημένη δίκη, παροδία και με την προαποφασισμένη απόφαση του θανάτου Του, τι τον έκαναν? Τον έβγαλαν, λέει, έξω της πόλεως. Αυτό που λέει ο Χριστός μας εδώ, έξω του αμπελώνος. Τον έβγαλαν έξω από το αμπέλι, έξω από την πόλη της Ιερουσαλήμ και τον σταύρωσαν στο Γολγοθά. Γιατί η υποκρισία τους έτσι τους υπαγόρευε. Δεν τους ένοιαζε
ότι οδηγούσαν στον Σταυρό έναν αθώο, αλλά το μόνο που ήθελαν ήταν να μην μιανθούν, δηλαδή να μην γίνουν όλα αυτά μέσα στην πόλη, αλλά να γίνουν έξω. Να λοιπόν το κακό παράδειγμα. Ο Κύριος μας λοιπόν στο σημερινό ευαγγελικό του ανάγνωσμα, με αυτή την παραβολή του αμπελώνος, μας λέει τι να αποφεύγουμε. Λέει στη συνέχεια τι να κάνει ο Κύριος με αυτούς τους γεωργούς, τους κακούς γεωργούς, και οι ίδιοι του απαντούν: κακός απολέσει αυτούς. Τέτοιοι κακοί που είναι, κακό τέλος ας έχουν. Αυτό λοιπόν είναι το κακό παράδειγμα και μας δίνει ο Κύριος μας. Θα πει κάποιος, μα δεν αφορά εμάς, τους Εβραίους αφορά. Όχι, αγαπητοί Χριστό αδελφοί, είπαμε και άλλη φορά ότι ό,τι λέγεται στο Ευαγγέλιο, ακόμα και οι θεραπείες που αφορούν συγκεκριμένα πρόσωπα, αφορούν και εμάς. Ο τυφλός μας διδάσκει την πνευματική μας τύφλωση, να έχουμε κι εμείς αυτή τη συναίσθηση. Ο παράλυτος επίσης την παραλυσία της ψυχής μας. Αυτό που λέει εδώ σήμερα το Ευαγγέλιο για τους Εβραίους, ας μην βιαστούμε να καταδικάσουμε μόνο τους Εβραίους. Ας ψάξει ο καθένας και ας ερευνήσει τον εαυτό του, μην τυχόν είμαστε κι εμείς στην κατάσταση αυτή των Εβραίων. Τι τους έκανε ο Θεός? Τους έδωσε όλα τα καλά, όλες τις ευλογίες Του, όπως δίνει και σε εμάς. Τους έκανε γεωργούς στο αμπέλι Του. Και αυτοί τι αποδείχθηκαν? Κακοί γεωργοί. Γιατί είχαν πονηριά, είχαν κακία, ήταν αχάριστοι. Δεν είχαν τίποτα καλό επάνω τους. Και γι' αυτό λοιπόν είναι παράδειγμα προς αποφυγήν. Λέει ο Κύριος μας εδώ και μια λεξούλα, η οποία είναι η πορτούλα που μας συνδέει με το άλλο ανάγνωσμα της ημέρας, το αποστολικό. Λέει και τον αμπελώνα, αυτό το αμπέλι, θα το δώσει σε άλλους γεωργούς. Αφού λοιπόν αυτοί αποδείχθηκαν κακοί, το παίρνει ο Θεός το αμπέλι Του, παίρνει την ευλογία Του και την δίνει σε άλλους. Όπως ακριβώς έκανε με τον Ιουδαϊκό λαό, που αφού τους έδωσε τον νόμο, τους προφήτες, την Παναγία Μητέρα Του, η Παναγία μας, από το δικό τους το λαό ήταν. Αφού τους έκανε τη χάρη να κατεβεί στον τόπο τους και να ενανθρωπίσει, να γίνει άνθρωπος, και δεν ευχαρίστησαν τον Θεό, δεν δέχτηκαν αυτές τις ευλογίες, δεν αποδείχθηκαν άξιοι, στο τέλος τι τους έκανε? Τους εγκατέλειψε. Ποιοι λοιπόν είναι αυτοί οι άλλοι γεωργοί? Αυτοί οι άλλοι γεωργοί είναι τα έθνη. Είναι όλοι οι άλλοι λαοί που ήταν πριν ειδωλολάτρες και όμως μετά έγιναν χριστιανοί και καλοί χριστιανοί. Για τέτοιους καλούς χριστιανούς μας μίλησε σήμερα ο Άγιος Απόστολος Παύλος στην προς Κορινθίους πρώτη επιστολή του, που τη γράφει από την Έφεσο προς τους χριστιανούς της Κορίνθου. Και αναφέρεται χαρακτηριστικά, ονομαστικά θα λέγαμε, σε κάποια πρόσωπα και στις οικογένειές τους. Αναφέρεται στην οικία του Στεφανά, δηλαδή στην οικογένεια του Στεφανά. Αναφέρεται επίσης σε κάποιον Φουρτουνάτο και σε κάποιον Αχαϊκό. Πρόσωπα είναι αυτά και οικογένειες. Αναφέρεται επίσης σε ένα ανδρόγυνο, στον Ακύλα και την Πρίσκυλα. Και με τι λόγια αναφέρεται σε αυτούς? Εξόχως επενετικά. Και λέει μάλιστα στους χριστιανούς της Κορίνθου, λέει να τους σέβεστε, να τους τιμάτε και να τους ακούτε και να προσπαθείτε να τους μοιάσετε. Να λοιπόν το καλό παράδειγμα. Γιατί τα λέει όλα αυτά? Γιατί αυτοί, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, διακονούν την Εκκλησία, αγαπούν τον Θεό, όχι με αγάπη και τους πιστούς και τους συνανθρώπους τους, όχι με αγάπη θεωρητική και ψεύτικη, στα λόγια μόνον, όχι με αγάπη ξύγκικη που έλεγε ο Άγιος Μέγας Ιερομάρτης, Εθνεγέρτης, Απόστολος, ο Κοσμάς ο Αιτωλός, του οποίου την μνήμη εορτάσαμε προχθές, όχι με τέτοια αγάπη ξύγκικη, ψεύτικη, αλλά με αγάπη πρακτική, με αγάπη με έργα. Για αυτήν λοιπόν την αγάπη τους,
για την πίστη τους και για την αφοσίωσή τους στην Εκκλησία, ο Απόστολος Παύλος τους πλέκει το εγκόμιο και τους θέτει ως πρότυπο για όλους τους χριστιανούς. Να λοιπόν το παράδειγμα προς μίμηση. Ήθε, μακάρι, να μην ισχύσει για εμάς και στο χέρι μας είναι, από εμάς εξαρτάται, να μην συγκαταρρυθμιστούμε στους κακούς γεωργούς της σημερινής ευαγγελικής περικοπής, αλλά να δώσει ο Θεός και να μας ενισχύσει και να μας φωτίσει να είμαστε στους καλούς γεωργούς του Αποστολικού Αναγνώσματος. Αμήν.